ο Κύριος μας στην Ευαγγελική περικοπή που διαβάσαμε απόψε με ένα πολύ απλό παράδειγμα μας καθορίζει την πνευματική μας ζωή και την αληθινή σχέση που πρέπει να έχουμε με τον Θεό με ένα απλό παράδειγμα από τη φύση. Και τι μας λέει? Παρομοιάζει τον εαυτό του σαν το αμπέλι, σαν το κλίμα. Και εμάς τι μας λέει? Ότι είμαστε τα κλαδιά του κλίματος. Είμαστε οι βέρειες από το κλίμα. Και μας λέει, εάν δεν μείνετε τόσο ενωμένοι μαζί μου, τότε θα ξεραθείτε. Αν κλαδεύουμε το κλίμα και το αποχωρίζουμε από το αμπέλι, από το ακριβώς από τις ρίζες του, υπάρχει δυνατότητα, αν μια βέργα δεν την βάλουμε στο χώμα, δεν την ξανακάνουμε κλίμα, δεν την ξανακάνουμε ικανότητα να έχει ζωή. Χωρίς τον Χριστό λοιπόν, χωρίς τη σχέση μας με την Εκκλησία, χωρίς τη σχέση μας με την Παναγία μας, δεν έχουμε αληθινά ζωή. Γι' αυτό η ζωή μας μερικές φορές γίνεται βαρετή. Ακριβώς διότι μας λείπει αυτή η σχέση. Όταν αποχωριστούμε του κλίματος, είμαστε μόνο και μόνο, πώς το λένε, ξερά ξύλα, για κάψιμο. Αυτή είναι η αξία μας. Εμείς όμως, παρά το γεγονός ότι ο Θεός έχει κάνει τα πάντα για να μας έχει ζωντανούς, μας έκανε κατ' εικόνα Του. Αθάνατος ο Θεός, αθάνατοι κι εμείς. Είμαστε καταδικασμένοι να είμαστε αθάνατοι. Και παρά τα προνόμια που μας έδωσε αυτής της καταξίωσης, αυτής της τιμής, αλλά μας έδωσε και κάτι άλλο, φοβερότερο μαζί με την κατ' Του. Μας έδωσε και το αυτεξούσιον. Μας έκανε, όπως έλεγε ένας σημερινός Άγιος, μας έκανε αντιπάλους Του, δυνατότητα να είμαστε αντίπαλοι Του. Και εμείς, σαν ανθρωπότητα, αν θέλετε, σαν κοινωνίες ολοκληρωμένες, σαν οικογένειες, σαν κοινότητες που είμαστε σαν ενορία, σαν οικογένειες, σαν άτομα, έχουμε την δυνατότητα απέναντι Θεού να είμαστε μπορεί και σε αντιπαλότητα, αν το θέλουμε. Εμείς λοιπόν, παρά τις δυνατότητες αυτές που ο Θεός έδωσε στην πλάση μας, παρασυρθήκαμε από τα δολώματα του πονηρού και οι πρωτόπλαστοι είχαν αυτή την κατάσταση της πτώσης. Τι σημαίνει η κατάσταση πτώσεως? Περιγράφουν οι Άγιοι ότι δεν μπορούμε να φανταστούμε σε τι δόξα είχε πλαστεί ο άνθρωπος και σε τι κατάντημα έφτασε με την πτώση. Τόσο κατάντημα που δεν μπορούσε να ανορθωθεί. Και ο Θεός τόσο μας αγαπάει, αφού είμαστε πλάσματά Του κατ' εικόνα Του, ώστε βρίσκει έναν τρόπο να μας ξανααναγεννήσει. Και τι κάνει? Αυτό που δεν μπορούσαμε εμείς να πράξουμε πια
μετά την πτώση κατέβηκε εκείνος. Γι' αυτό είναι η άκρα ταπείνωση. Κατέβηκε εκείνος, έγινε άνθρωπος, όμοιος με εμάς, για να μας πάρει όλο στον εαυτό του, να ενσωματώσει όλη την ανθρωπότητα, όλο το ανθρώπινο γένος και να μας ξανακάνει πάλι αληθινούς θεούς κατά χάριν. Μας έκανε ό,τι είναι και εκείνος. Μας έκανε αδέρφια του. Όχι απλώς φιλικά, είσαι αδερφός μου που λέμε καμιά φορά μεταξύ μας, σε έχω σαν αδερφό, αλλά μας έκανε αδέρφια του με το ίδιο αίμα. Χειρονόμους αυτής της δυνατότητας. Έτσι είμαστε διπλά μπλεγμένοι με την εικόνα του Θεού, είμαστε διπλά μπλεγμένοι με την αθανασία, είμαστε διπλά καταδικασμένοι. Οπωσδήποτε δεν γίνεται. Παρά τα αυτά, άλλο προνόμιο μέγα, πουθενά δεν μπορεί να δοθεί. Ο Θεός το έδωσε μόνο στον άνθρωπο. Παρά τα αυτά, αυτή την δυνατότητα να είμαστε ενωμένοι με τον Θεό δεν μας υποχρεώνει, αλλά μας δίνει το δικαίωμα ακριβώς να το θελήσουμε, να το συναποφασίσουμε. Και εμείς διαλέξαμε την απόσταση, την αποστασία, την απομάκρυνση από τον Θεό. Και σαν πρόσωπα, και σαν οικογένειες, και σαν κοινότητες, και σαν χώρα, αν θέλετε να με συγχωρέσουμε, αλλά και σαν ανθρωπότητα. Εμείς προτιμήσαμε την απομάκρυνση και γι' αυτό υπάρχουν όλες οι ταρετές, όλες οι ταραχές και όλες οι κακουχίες της ανθρωπότητας, όλες οι αστοχίες των κρατών, όλες οι αστοχίες των κοινοτήτων, όλες οι αστοχίες της οικογένειας, όλες οι αστοχίες οι προσωπικές. Είναι αποτέλεσμα της αστοχίας μας. Είναι αποτέλεσμα ότι κοπήκαμε από το κλίμα, είμαστε βέργες καταδικασμένες να πεθάνουμε αληθινά, να ξεραθούμε για να χρησιμεύσουμε μόνο σε μερικούς αποστάτες να μας κάψουνε. Έτσι λοιπόν είναι το αποτέλεσμα, θα πω, σχέσεις εργοδότου με εργαζομένου. Είναι αποτέλεσμα αυτής της κατάστασης. Δεν σκέπτεται ο άνθρωπος εργοδότης ότι αυτός που εργάζεται είναι αδερφός μου, είναι ένα με μένα και τον αδερφό σκεπτόμαστε και τις ανάγκες του και τις δυνατότητες. Και γι' αυτό είμαστε κακά αφητικά. Αλλά δεν είμαστε μόνο κακά αφητικά. Όταν είμαστε στη θέση του εργαζόμενου, δεν σκεπτόμαστε τι γίνεται. Αυτή η δουλειά που κάνω και παίρνω ένα μεροκάματο, αυτή η δυνατότητα μπορεί να υπάρξει. Είναι ισοδύναμη η αμοιβή μου με την εργασία μου. Αυτό είναι η αιτία που κρίνουν όλες οι βιομηχανίες. Είμαι γεννημένος το 1937. Επομένως, την εποχή του 50 και του 60 την έχω ζήσει πια ως πλέον όριμος. Τότε βλέπαμε την Ελλάδα μας να έχει μια προοπτική που σήμερα δεν μπορούμε να το φανταστούμε. Είτε γεμάτη δραστηριότητα και εργοστάσια. Και ήρθαμε εμείς οι ίδιοι, είτε ως εργοδότε, που δεν σκεπτόμαστε τον αδελφό μας, δεν τον βλέπουμε σαν αδελφό, είτε ως εργαζόμενοι, που δεν σκεπτόμαστε αν η αμοιβή που παίρνω ή που ζητώ να πάρω είναι αντίστοιχη με την εργασία που προσφέρω, κατήτησε ώστε βιομηχανίες απέραντες,
η Ελλάδα το 50 ή το 60 ή το ένα θαυμάσιο, αν δούμε μόνο τις φίρμες, να δούμε το τι υπήρχε σαν βιομηχανία. Τι βιομηχανία θέλετε, βαριά, πώς θα λένε, χαλιβουργία. Ένας άνθρωπος που συμβαίνει να έχει η μάνα μου, να είχε η μάνα μου το επίθετό του, Αγγελόπουλος, από τη Δημησάνα. Βιομηχανία χαλιβουργίας, δηλαδή έψαχνε σίδερα, παραγωγή σιδήρου. Ποια βιομηχανία να πω. Η δυνατότητα της πατρίδας μας είχε όλες αυτές τις δυνατότητες από τα πρωτόγωνα υλικά. Παρά τα αυτά, επαναλαμβάνω, η κακή εργοδοσία και η κακή εργασία τα κατέστρεψαν. Έτσι λοιπόν καταστρέφουμε τη ζωή μας καθημερινά και δεν ακούμε και δεν καταλαβαίνουμε ότι χωρίς Θεό δεν γίνεται τίποτα. Αν εφεμού, λέει, ουδήναστε ποιήν ουδέν. Δεν λέει ότι βρε, θα είσαι μίζεροι, θα είσαι μισοεπιτυχημένοι. Ουδέν. Χωρίς Θεό δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ούτε τα ανθρώπινα. Ας μας λυπηθεί η Παναγιά μας, την οποία παρακαλέσουμε σήμερα, να μας κάνει να μετανιώσουμε όλοι για την αποστασία μας, την όποια αποστασία μας, που εκφράζεται με την ανεμελιά μας, που εκφράζεται με τις υπεραπασχολήσεις μας, που εκφράζεται με την αδιαφορία μας, που εκφράζεται με 1000 τρόπους. Αν αναζητήσει ο καθένας μπορεί να βρει πώς καθημερινά, κάθε ώρα γίνεται αποστάτης του Θεού, δηλαδή κινδυνεύει να ξεραθεί. Αποκόβεται από το κλίμα και μένει μια βέργα πεταμένη. Ήθελε η Παναγιά μας να μας αξιώσει να ξανασυνδεθούμε με το κλίμα, με τον Θεό, με τον Κύριό μας, για να ξαναβρούμε αληθινά τον εαυτό μας, σαν πρόσωπα, σαν οικογένειες, να είμαστε θρησκευτικισμένοι, σαν κοινότητες, να είμαστε θρησκευτικισμένοι και πολύ αγαπημένοι, σαν κοινωνίες, να είμαστε αγγελική πολιτεία. Αν ξαναβρεθούμε, αν ξαναγυρίσουμε ακριβώς σε αυτή την σύνδεση του Θεού. Εύχομαι η Παναγιά μας, επαναλαμβάνω, να μας αξιώσει να ζήσουμε αυτή την δυνατότητα. Συγχώρεστε.